Πριν ξεκινήσουμε την συζήτηση, κυρία Μπουρνούση, έγινε η Σύνοδος Κορυφής χθες. Θα θέλαμε έτσι να μας κάνετε ένα σχόλιο από την πλευρά της κυβέρνησης για την παρέμβαση του Έλληνα Πρωθυπουργού στην Σύνοδο Κορυφής και τη διαφωνία του στη διατύπωση για το θέμα της λιτότητας, όπου και ο πρόεδρος, ο κύριος Σολάν, και ο Πρωθυπουργός της Ισπανίας υποστήριξαν αυτή την κριτική για το, για το θέμα της, για τις αρνητικές επιπτώσεις που έχει η λιτότητα. Τι, δώστε μας έτσι, κάντε μας ένα σχόλιο. Πιστεύω ότι μετά από 7 χρόνια επίσημα εντός κρίσης για τη χώρα μας και μια συσσωρευμένη πείρα από τις συνέπειες που είχε ο τρόπος που η πολιτική πλειοψηφία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Ευρωπαϊκή Ηγεσία αποφάσισε να αντιμετωπίσει την κρίση, κυρίως τις κοινωνικές συνέπειες, αλλά ακόμη και τις οικονομικές, η χθεσινή παρέμβαση ήταν περίπου αυτονόητη. Γιατί έχουμε ζήσει πολύ σκληρά στο πετσί μας στη χώρα μας τις συνέπειες μιας πολιτικής που ονομάζει μεταρρυθμίσεις της ευρείας ιδιωτικοποίησης, ονομάζει δομικές αλλαγές, τα περισσότερα μέτρα λιτότητας. Νομίζω ότι είμαστε σε μια διαφορετική φάση σήμερα και αν η Ευρωπαϊκή Ηγεσία είχε την πολιτική τόλμη να ξεφύγει από το πεπατημένο και από τη συνταγή που δεν είχε οδηγήσει σε διέξοδο και να ακολουθήσει ένα διαφορετικό δρόμο, θα ήταν αυτονόητη μια διατύπωση ότι αυτό πρέπει να δοθεί τώρα είναι έμφαση στην ανάπτυξη, έμφαση στη διεύρυνση της εργασίας, στην καταπολέμηση της ανεργίας. Άρα θεωρώ και μάλιστα το γεγονός ότι ο κύριος Ολάντ, ακόμη και ο κύριος Ραχώη, που προέρχεται από τις τάξεις του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, συνένεσαν στην παρέμβαση του δικού μας Πρωθυπουργού, του Έλληνα Πρωθυπουργού, είναι χαρακτηριστικό του πώς ακόμη και κύκλοι που υποστήριζαν την κυρίαρχη συνταγή, σήμερα αντιλαμβάνονται ότι δεν οδηγεί πουθενά.